Γεια σας, είμαστε οι Beast-Eaters. Κάνε. Και αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο. Είμαστε η Έλλη. Είμαι ο Αλέξανδρος. Και σήμερα έχουμε πάρει ένα mystery box από τα e-snacks, το Movie Night, και θα το δοκιμάσουμε μαζί σας. Πάμε να δούμε τι έχει σιγά σιγά. Λοιπόν, Αυτά είναι όλα τα πράγματα. κάτσε να δούμε ένα τι έχει. Λοιπόν, αυτό εδώ μοιάζει με τσίφτες. Έχουμε τα Pop Tarts. Α, αυτά τα έχει ο Κοντόπουλος. Αυτά ήθελα πάντα να δοκιμάσω, δεν έχω φάει ποτέ στη ζωή μου. Περίπου έχω πάρει μια φορά, αλλά επειδή κάναμε γύρω στα 10 ευρώ, πήρα μόνο μια φορά. Έχει πολλές γεύσεις. Μπισκότα σαν ωραίο. Α! Όχι, είναι ωραίο. Έχω φάει τέτοια στην Ασία. Ωραία, δεν έχω φάει. Σειρά σου βγάλε. Ωραίο περνάκι, Α, ωραίο αυτό. Τι είναι αυτό? Και αυτό αισθητικό είναι. Ωραία. Αυτό δεν το έχω φάει. Τέλεια, καλό αυτό. Είμαστε εδώ, σαν ράφλες. Πατατάκια. Αυτό έχει πρωτεΐνη. Μακάρι να είχε. Σαν κράκι από κόρν, δεν ξέρω τι είναι. Ω! Πάρει το Snoop Dogg. Αυτό πολύ ενδιαφέρον. Και μόνο το ξόφρι. The Icon. Δεν έχω συγχάρει με τα τελευταία εσύ. Bengals. Αυτό θα είναι ωραίο. Και αυτό είναι ένα αναψυκτικούλι. Θα το ξεκλείσω. Το οποίο πάλι νομίζω ότι το έχω στην Ασία. Έχει πάει και σε όλες τις χώρες. Δεν έχω πάει σε όλες. Δεν την προλαβαίνεις. Όχι ψέματα. Αυτό θα πω. Πολύ ωραίο πρέπει να είναι αυτό. Με μέλι και καυτερό. Πάρα πολύ ωραίο πρέπει να είναι αυτό. Ωραία, βασικά εντάξει. Με πνέουν να τα φάω. Τι θα ξεκινήσουμε? Λοιπόν, θέλω να φάω τα Pop Tarts πρώτα. Τα βάζω μέσα έτσι. Βάλτε, ναι. Βασικά θα πάμε αλμυρό, γλυκό, γλυκό, αλμυρό, αλμυρό, γλυκό, αλμυρό, γλυκό. Γλυκό, αλμυρό, αλμυρό, γλυκό. Ενώ. Τι τύχη. Έχεις κάποια σειρά? Όχι, δεν έχω κάποια σειρά. Με γλυκό θα ξεκινήσουμε. Ναι. Καλά. Μη σου κολλάς το τι. Λοιπόν. Θα ξεκινήσουμε με τα πατατάκια. Με ποια πατατάκια θες? Δεν ξέρω. Ας ξεκινήσουμε με αυτά που είναι τα λιγότερα υποσχόμενα κατά τη γνώμη μου. Φαίνονται απλά. Να σημειωθεί εδώ ότι έχω χολυστερίνη, οπότε πάω μεγάλη ποσότητα από το καθένα. Ωραία, μου. Εντάξει, να σου πω. Το υπόλοιπο που είναι. Κάποιος έχει κλέψει εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Έχει κάνει υπερβαρία. Εντάξει. Είναι πατατάκια. Δεν τρώω γενικά πατατάκια. Είναι αδιάφορο. Ξεκάθαρα. Είναι απλά πατατάκια. Ούτε με ρίγανη, με αλάτι είναι. Ναι. Οκ. Ωραία. Είναι αδιάφορο, δεν θα το ξαναέπαιρνα. 5 στα 10. Μεσαίο. Μέτριο. Είναι απλά πατατάκια. Ναι. Δεν φέρετε καλά πατατάκια. Αυτά πρέπει να είναι καλά. Καυτερό με μέλι. Δεν με γίνει πολύ. Όντως είναι. Καυτερό με μέλι. Κάιγκερ. Ναι. Εγώ είμαι εξοικειωμένη. Δεν τρώω καυτερά. Άρα να μην πάρουμε το κουτί που είναι έξτρα καυτερό. Αυτό δεν τρώω. Είναι θέμα συνήθειας. Μπορεί να είμαι και υπερβολικός, δεν είναι άσχημο. Ωραίο είναι. Νόστιμο Νιώθω και το είναι. μέλι. Δεν θα το ξαναέπαιρνα. Ένα φταράκι το παίρνει όμως. Χωρίς όλα τα πατάτια κάτω. Λοιπόν, Έλα χουρέμ να σας συστήσουμε στον κόσμο. Αυτός είναι ο χουρέμ. ο Χουρέμ. Ο Χουρέμ. Είναι βοηθός σκηνοθέτη. Μόνο μην μας ρίξεις κάμερες. Θα περάσουμε στα Pop Tart. Πάμε. Αυτά δεν είναι ωραία. Όχι. Μην τρίψεις την κάμερα.
Έχει δύο μέσα. Τι φας? Αυτό είναι. Α, είναι μαλακό ρε. Κάτσε, γιατί ακόμα αυτό το πατατάκι. Πρέπει να έχουμε κάτι για να αλλάζουμε τις γεύσεις. Ναι, έπρεπε. Για κάτι που κάνει 10 ευρώ, δεν είναι wow. Είναι τα μεταφορικά και ο πληθωρισμός. Ωραίο, Καλό είναι. νόστιμο, αλλά μέχρι εκεί. Το ξανά περνά. Αλλά εντάξει, οκ. Εμένα μου αρέσει το γλάσο από πάνω. Το... Ναι, δεν ξέρω πώς να το πω. Ζεστό λένε ότι είναι ωραίο. Βάζουν σε φρυγανιέρα κάτι τέτοιο. Δεν θα γεμίσω πολλά τη ζωή φρυγανιέρα. Πώς καθαρίζει μετά. Οκ. Έφερε τα popcorn, έφερε τις καραμέλες. Τσίχλες είναι. Μήπως είναι για να αλλάζει η γεύση. Εδώ Και είσαι. το κάνουμε λάθος τόση ώρα. Να πάρω την idea να φύγει. Δεν μπορώ μετά από το μπισκότο να φάω τσίχλα. Τι είναι αυτό? Δεν είναι τσίχλα, είναι καραμελάκι. Φρουτσούι. Ναι. Να σου πάμε πίσω κάτι αλμυρό. Εγώ με το φάω μπισκότο. Τι θες να φέρω. Άρα... Να ετοιμάσουν τα popcorn τους. Όλα πρέπει να είναι αυτά. Φαίνονται, μυρίζουν πολύ ωραία. Όπα, εδώ πέρα. Αυτό πρέπει να είναι καλό. Μύρισε. Μέσα στο βίντεο. Ό,τι πρέπει. Τι να κάνω, να πάω από το... Είναι ό,τι χειρότερο. Και κιόλας. Φαπτερό είναι. Ναι. Όχι. Είναι τσίλι. Όχι, είναι γλυκό, δεν είναι αλμυρό. Φαίνεται ότι είναι γλυκό. Δεν είναι αλμυρό, εσύ. Τα έχω μπλέξει εγώ τώρα. Ωραία είναι. Δεν σ' αρέσουν τα καυτερά γι' αυτό. Ναι, δεν μπορώ να τα Πρέπει φέρω. να αρχίσεις να τρως κινέζικα. Θέλω να δοκιμάσω αυτά. Πάμε εδώ πέρα. Τους τσίχλες. Ναι. Αυτό είναι με γεύση μάγκο. Όντως. Είναι ζελάκι και είναι χαμάδα. Σ' αρέσει, ναι. Ωραία ρε, πρέπει να μου πείτε κάτι που σ' αρέσει. Στρόπερι μπανάνα. Πάρε το. Ρίξε από εδώ. Είναι ό,τι καλύτερο έχω φάει. Αλήθεια. Ναι. Το πορτοκαλί τουλάχιστον. Όντως είναι ωραία. Ναι. Άρα ρε. Πω. Είναι ακραία ωραία. 9,5 στα 10. Τόσο πολύ. Ναι. Είναι τίμιο. Είναι... Το ξανάπαιρνα. Όντως είναι ωραία. Το ξανάπαιρνα. Το περίμενα αυτό. Ωραία είναι. Αλμυρό γλυκό, τι θες. Αλμυρό. Όχι, θες ένα ψευτικό. Κάτσε αυτό το τι. Λοιπόν, αυτό είναι χωρίς καφεΐνη. Έχει καραμέλα μέσα. Μυρίζει άσχημα. Όχι, μύρισε σαν τις αληθές που βάζουν όταν ήταν πιασμένοι. Α, ναι! Ναι, μυρίζει έτσι. Ρε, όντως! Ναι, δεν ξέρω τι τυχαία. Απίστευτο! Όντως! Ναι, είναι ακριβώς η Voltaren. Σε όλους τους αγώνες είναι αυτή η μυρωδιά. Η Voltaren είναι ποια είναι Δεν αυτή. θυμάμαι, ναι, η θερματική. Έλα, Εξαιρετικά. κέρνα μας. Όχι πολύ, μην είσαι άπελο. Μην είσαι χουβαρντού. Μια γουλίτσα φτάνει.
καλά. Ω, μυρίζει η αληθίλα. Να σου πω, αυτό Κοίτα εδώ πίνεται. πέρα την οτίτιδα. Ναι. Είναι το ημισπάνω σου. Τι είναι αυτό. Το έχεις πάνω σου. Κάνεις μπάνιο. Να φύγουν τραυματισμοί. Το περίμενα χειρότερο. Περίμενα να θέλω να το φτύσω, δεν είναι τόσο κακό. Εντάξει. Η μυρωδιά σε κάνει να πιστεύεις ότι θα είναι χάλια. Αλλά οκ. Δεν το Είναι απλά ξαναπαίνα. ανθρακικό με... Νιώθεις καφέ. Όχι. Δεν το ξαναπαίνα. Δεν καταλαβαίνω τι γεύση προσπαθεί να δώσει. Αδιάφορο. Πάντως καλύτερα να το πίνεις με καλαμάκι για να μην το μυρίζεις πρώτα. Αυτό είναι το τελευταίο. Πάμε σε αυτά. Εντάξει. Αυτά είναι διατροφικά. Όντως. Γι' αυτό σου λέω να μην σημαίνει πρώτα. 120. Έχει και 2 γραμμάρια πρωτεΐνης, ρε. 120 θερμίδες. Μυρίζει ωραία. Καλαμποκιού είναι, εντάξει, εκεί. Καλαμποκοφρέτες στις δικές μας τετράγωνες, απλά σε τριγωνάκια. Εντάξει. Δύσε. Υγιεινό. Ναι. Σχέση με τα άλλα πολύ. Οκ. Εδώ εμένα αυτό με νοιάζει. Αυτή η κινεζιά. Είναι τσέπης. Α, ωραία, μυρίζει μπόμπα. Φράουλα. Ναι. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Ωραία είναι. Ωραία είναι. Θέλει γαλατάκι όμως. Ναι. Το κουταλάκι. Γεια μου. Τίμιο. Τηλέφωνα. Θα κλείσουμε τον Icon εδώ πέρα. Θα το κρατήσω εδώ για το σπίτι μου. Δεν έχω καταλάβει τι είναι. Πατατάκι. Barbecue cheddar. Snoop Dogg. Interesting. Ναι. Να βάλω και εγώ μια σειρά με πατατάκια μέσα. Να τσιμίσεις. Ωραίο μυρίζει. Κυρένιο, Καλή ωραίο. βάση. Ναι. Γενικά πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να πηγαίνουμε ομαλά από τα μπισκότα στα πατατάκια και από τα πατατάκια στα ζελεδάκια. Ναι. Γιατί τώρα έχω μπισκότα. Όλα. Έχω κάνει ένα κοκτέιλ. Λοιπόν, εδώ εγώ θα βάλω ένα 7,5 στα 10. Και εγώ αυτά θα βάλω. Περίμενα. Αλλά αυτό. Αυτό είναι ένα απόλυτο σκουπίδι. Είναι βολταρέν σε πόσιμη μορφή. Μείον 5 στα 10. Εντάξει ρε, το καταράκωσες. Πίνεις, θα πιείς. Γεια μας. Αληθή. Εγώ θα του βάλω εντάξει, ένα 5 ξέρω εγώ, δεν θέλω να είμαι κακιά. Όχι μείον, 3 στα 10. Εδώ, ουδέτερο, οκ, ωραίο, διατροφικό σνακ. Διατροφικό. Ναι. Εδώ δεν έχει χώρο εκεί μέσα. Είναι πολύ διατροφικό για να κάνει παρέα με τα υπόλοιπα. Εγώ θα του βάζα 7 και μπορεί και να το έπαιρνα, ξέρεις, για διατροφή μόνο. Συμφωνώ και εγώ 7 στα 10 και είναι ωραίο σνακ. Καθημερινό. Μμμ. Εδώ είσαι. Ωραία. 100 στα 10. Τόσο πολύ. 100 στα 10. Και αν νομίζεις κάνω πλάκα. Όχι. Overdose. Γιατί μου πέφτει τα πατατάκια. Εγώ του βάλω 8. Ό,τι καλύτερο πάει. Αυτό 8 θα βάλω. Ναι, ένα 7,5-8 στα 10, ωραίο. Καλό είναι με Τσέπης. γαλατάκι όμως. Αυτό πρέπει να το φας με γαλατάκι και κουταλάκι.
Και με ρέντα. Οριακά. Και με ρέντα από Εντάξει, πάνω. τη σκότωσες. Όχι. Άκου τι κάνεις. Παίρνεις ένα μπισκότο. Τα φάμε όλα. Ένα μπισκότο και βάζεις μπισκότο με ρέντα, μπισκότο και γεια σας. Εδώ εσύ. Γεια σας. Και φραουλή. Αδιάφορο. 5 στα 10. Δεν είναι κάτι wow. Εντάξει, 6-7 θα βάζω εγώ. Επειδή δεν τρώω καυτερά εγώ. Όμως, Α. γι' αυτό. Όχι, όχι, εντάξει. Εγώ το ήθελα λίγο πιο έντονη γεύση. Πιο έντονο καυτερό. Και δεν Τι λες ρε. Αυτό μου άρεσε. Και εμένα. Πρώτη φορά στη ζωή μου δοκίμασα και πήραμε και την καλή γεύση. Πήραμε σοκολατένιο fudge. Fudge. Είναι ωραίο, θα το ξαναέπαιρνα. Για μια φορά ακόμα. Εγώ θα έπαιρνα άλλη γεύση. Ναι, έχει και πιο ωραίες γεύσεις θεωρώ. 8 στα 10. 7. 7. Το πιο αδιάφορο από όλα ήταν αυτό. Μην κοιτάς θερμίδες, δεν λέει. Είναι Α, αυτό. κοντεύω να φάω 370 θερμίδες και δεν μου λιάσει. Αυτό ήταν τέρμα αδιάφορο. Ναι, αυτό είναι απλά πατατάκια. 3 στα 10. Με πίκια. Είσαι πολύ σκληρός. Και η βλακεία της βλακείας Όχι, είναι αυτό αυτή. δεν μ' άρεσε. Αυτό καίει. Ωραία είναι τα καυτερά, ρε. Δεν είναι πολύ καυτερά. Άρα το κουτί με τα καυτερά να μην το πάρουμε. Όχι. Εντάξει, υπερβολικός είναι Καλά είναι. μέτριο προς καλό. Θα του βάλω Δεν είσαι ένα. να φάει γλυκά από popcorn. Όχι, πρώτη φορά. Αλήθεια. Ναι. Είναι πολύ στη μόδα. Χρόνια τώρα. Και με σοκολάτες, καραμέλες. Πολύ Ένα ωραία. 7 στα 10 για να μην Ωραία, βγήκες. ωραία, ωραία. Εγώ και δεκαράκι του βάζω. Δηλαδή, άμα θες να φας popcorn γλυκό, ό,τι πρέπει. Άσε που είναι και κατάλληλο για movie night. Δηλαδή, για movie night κατάλληλο είναι μόνο κάκες. Μόνο αυτό νομίζω. Και ξεπλένεις με αληφή. Αυτά ήταν. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θέλω λίγο. Να, δεν ήταν αυτό το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστούμε που το παρακολουθήσατε. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα share, ένα subscribe. Και θα επανέλθουμε και με ακόμα περισσότερα κουτιά. Έχουμε βάλει Δώστε μας μερικά. ιδέες κι εσείς. Τι Ναι. θέλετε να δοκιμάσουμε. Γράψτε στα σχόλια ιδέες ότι θέλετε να Και δοκιμάσουμε. καυτερά, ναι, μην το λυπάστε. Όχι καυτερά. Ό,τι θέλετε από snack εκτός από καυτερά. Καυτερά. Έχουμε βάλει και εμείς στο μάτι κάποια κουτάκια ακόμα. Θα τα φέρουμε σίγουρα. Οπότε ελπίζω να σας άρεσε. Και μέχρι το επόμενο βίντεο μην ξεχνάτε να φλεξάρετε.